Κλειστό παραμένει τις τελευταίες ημέρες το κολυμβητήριο της Ορεστιάδας κατόπιν της απόφασης αναστολής λειτουργίας του από το Τμήμα Υγειονομικού Ελέγχου του Δήμου. Από την πρώτη μέρα, γιατί οι έλεγχοι του υγειονομικού που είναι θεμητοί και επιθυμητοί έγιναν ο πρώτος έλεγχος στο Νοέμβριο και ο δεύτερος στις 16 Ιανουαρίου του 2018. Στον πρώτο έλεγχο υπήρχαν μόνο συστάσεις στις οποίες προσαρμοστήκαμε μέσα σε 2 μέρες. Όσον αφορά και τις συμβάσεις εξουσιοδοτημένο με εγκεκριμένο εργαστήριο μικροβιολογικών εξετάσεων, όσο και τις άλλες παρατηρήσεις όσον αφορά τη γνωστοποίηση των αποτελεσμάτων της υπερχλωρίωσης ή της ελεύθερης ρίζας του χλωρίου. Αυτά έχουν λυθεί και γι' αυτό και στο δεύτερο πόρισμα δεν γίνεται καμία αναφορά ούτε για τυπικούς λόγους, και θα ήθελα από την πρώτη στιγμή το διαβεβαιώνω ότι δεν υπήρχε κανένα θέμα για την υγεία των αθλουμένων. Το Γενάρη που πήγαν να πάρουν έγκριση για την επαναλειτουργία του, όχι την επαναλειτουργία, για την ανανέωση της άδειας λειτουργίας του κολυμβητηρίου, το υγειονομικό γνωμοδότησε αρνητικά, που ήταν δεσμευτική και γι' αυτό έκλεισε και το κολυμβητήριο. Απλά είχαν γίνει και στον έλεγχο του Νοεμβρίου, είχαν κάνει παρατηρήσεις ότι δεν υπήρχαν γραμμένα στο βιβλίο οι έλεγχοι που γίνονται για το ελεύθερο χλώριο, δεν είχαν γραφτεί στο βιβλίο και δεν είχαν αναρτηθεί. Και φυσικά το μεγάλο θέμα που είχε γίνει τότε ήταν ότι αποκαλύφθηκε βασικά ότι δεν είχαν υπογράψει ποτέ σύμβαση με δημόσιο ή ιδιωτικό εργαστήριο ώστε να κάνουν μικροβιολογικούς ελέγχους που ήταν απαραίτητο μία φορά την εβδομάδα. Δηλαδή λειτουργούσαν το κολυμβητήριο χωρίς να έχουν κάνει μικροβιολογικούς ελέγχους, που είναι σοβαρότατο θέμα. Αυτό που μένει είναι τα αποτελέσματα των επιδιορθώσεων που έγιναν στο κολυμβητήριο τόσο σε επίπεδο εξοπλισμού όσο και σε υγειονομικής κάλυψης να φανούν στην πράξη κατά τη διενέργεια του επόμενου ελέγχου από την υγειονομική υπηρεσία. Σήμερα είχα τη διαβεβαίωση και με επίσημο έγγραφο επιδιορθώσαμε και την 10η έλλειψη από αυτά που μας θεωρούσε. Καλούμε άμεσα το Τμήμα Δημόσιας Υγείας να κάνει νέα αυτοψία. Δεν μπορώ να προεξοφλήσω το πόρισμά της. Εγώ είμαι θετικός όμως, γιατί ό,τι ζητήθηκε εκτελέστηκε. Περιμένω τις επόμενες μέρες τη νέα αυτοψία του Τμήματος Υγείας, έτσι ώστε να πάρουμε την τελική έγκριση και από εκεί, για να μην υπάρχει κανένας κίνδυνος για την ασφάλεια των αθλουμένων, αλλά και για θέματα υγείας, και να ξεκινήσουμε μια νέα διαδικασία με αυστηρούς όρους συνεργασίας ανάμεσα στο κπάδο που είναι ο χρήστης του κτηρίου και ο ιδιοκτήτης μάλλον του κτηρίου και στους κολυμβητικούς λόγους που είναι οι χρήστες αυτής της αθλητικής εγκατάστασης. Για όσο καιρό το κολυμβητήριο παραμένει κλειστό, οι κολυμβητικοί σύλλογοι μεταβαίνουν στην Αλεξανδρούπολη για τις προπονήσεις τους. Οι σύλλογοι, όπως ξέρω, πηγαίνουν στο κολυμβητήριο της Αλεξανδρούπολης για να εξυπηρετηθούν, γιατί είναι και κάποια σωματεία, είναι τα σωματεία αρκετά ανταγωνιστικά, έχουν πολύ κόσμο, έχουν αθλητές που ασχολούνται, υπάρχει κολυμβητικό κίνημα στην πόλη και δυστυχώς ταλαιπωρούνται από λάθη της δημοτικής αρχής και πηγαίνουν μέχρι την Αλεξανδρούπολη.